Απλήρωτοι από τον περασμένο Σεπτέμβριο είναι 12 αναπληρωτές εκπαιδευτικοί που απασχολούνται σε σχολεία μέσω του προγράμματος ΕΣΠΑ. Το πρωί οι αναπληρωτές εκπαιδευτικοί προχώρησαν σε μια συμβολική κίνηση διαμαρτυρίας. Σε επίσκεψη εργασίας προχώρησαν από σήμερα 12 αναπληρωτές εκπαιδευτικοί της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης στα Χανιά, καθηγητές καλλιτεχνικών, πληροφορικής και μουσικής, οι οποίοι έχουν προσληφθεί μέσω του ΕΣΠΑ. Οι συγκεκριμένοι εκπαιδευτικοί είναι απλήρωτοι εδώ και 3 μήνες. Είμαστε απλήρωτοι 3 και 2 μήνες, έτσι, και άρα δεν έχουμε άλλα περιθώρια. Καταντάει αυτή η ιστορία, στην πραγματικότητα καταντάει εθελοντισμός. Εντάξει, αν μας είχαν πει ότι ελάτε εθελοντικά να εργαστείτε στο σχολείο, δεν θα ερχόμασταν. Τουλάχιστον εγώ που έχω έρθει και από Αθήνα, νοικιάζω, κάνω, δείχνω και διάφοροι άλλοι, έτσι, δεν θα ερχόμασταν, πολύ απλά. Ήρθαμε με τη λογική ότι θα έχουμε ένα μηνιάτικο, ότι αυτό το μηνιάτικο θα μας επιτρέπει να ζήσουμε, και αυτή τη στιγμή είμαστε στον αέρα. Και στην ουσία αυτό είναι το πρόβλημα, δηλαδή έχουμε να πληρωθούμε, πήραμε κάποια λίγα χρήματα το Σεπτέμβριο, αλλά δουλεύουμε από τις 10 του Σεπτέμβρη μέχρι σήμερα, πάμε για 4ο μήνα και δεν έχουμε πάρει 700 ευρώ, δηλαδή είναι τραγικές οι καταστάσεις, δύσκολα τα πράγματα, και εκτός από τα μισθολογικά έχουμε και ένα σωρό προβλήματα με τις υποδομές, με την απαξίωση ίσως κάποιων αντικειμένων από το αντικείμενό μας. Στο πλευρό των αναπληρωτών εκπαιδευτικών τάχθηκαν όμως ο Σύλλογος Δασκάλων και Νηπιαγωγών Νομού Χανίων αλλά και η Διδασκαλική Ομοσπονδία Ελλάδος. Είναι το μοναδικό μέσο πίεσης ασκείται σήμερα από το Σύλλογο Δασκάλων και Νηπιαγωγών και τη ΔΟΕΑ, που είναι η επίσκεψη εργασίας, που είναι και η πρώτη φορά βέβαια που εφαρμόζεται αυτό στα χρονικά της εκπαίδευσης. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Από εκεί και πέρα έχω δηλώσει επανειλημμένως ότι δεν μπορεί σε καμία περίπτωση οι συνάδελφοι αυτοί να λέγονται αναπληρωτές. Αναπληρωτής είναι αυτός ο οποίος προσλαμβάνεται εκτάκτως από το Υπουργείο προκειμένου να καλύψει μια απουσία ενός συναδέλφου. Αυτοί οι συνάδελφοι επί της ουσίας δεν αναπληρώνουν κανέναν, και νομίζω ότι αυτό είναι και ένα βασικό επιχείρημα για την αναγκαιότητα της πρόσληψης μόνιμων εκπαιδευτικών προκειμένου να καλυφθούν αυτές οι ανάγκες. Νομίζω ότι η διαδικασία της πληρωμής των εκπαιδευτικών έχει ξεκινήσει και από τον Νομό Χανίων. Από ό,τι με έχει ενημερώσει ο Διευθυντής Εκπαίδευσης, τα χρήματα του Σεπτεμβρίου ήδη έχουν κατατεθεί και παλεύουμε και πιέζουμε από τη μεριά τη δικιά μας να ολοκληρωθεί η διαδικασία πληρωμής και για τους υπόλοιπους μήνες των εκπαιδευτικών αυτών όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Σίγουρα υπάρχει κατανόηση, σίγουρα υπάρχει, ας το πούμε, προβληματισμός και από τη μεριά τη δικιά μας. Έρχονται μέρες γιορτών, είναι εκπαιδευτικοί οι οποίοι έρχονται από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, αλλά σας είπα, ως διοίκηση, ως υπεύθυνοι, ως διευθυντές και ως περιφερειακός, έχουμε κάνει όλες εκείνες τις απαραίτητες προσπάθειες ώστε να γίνει όσο το δυνατόν γρηγορότερα η διαδικασία πληρωμής τους. Παρακολουθήσαμε λοιπόν το ρεπορτάζ που αναφερόταν στην επίσκεψη εργασίας από τους 12 εκ των 80 αναπληρωτών εκπαιδευτικών μέσω ΕΣΠΑ.